αλλάξουμε πάρα πολλές ζωές. Υπήρξα φοιτητής, υπήρξα ερωτευμένος, υπήρξα παντρεμένος, υπήρξα διαζευμένος, υπήρξα μεγαλογιατρός, υπήρξα άνεργος, υπήρξα απολυμμένος, υπήρξα ποιητής. Πιστεύετε ότι προκειμένου να είναι κάποιος καλλιτέχνης πρέπει να ζει αντισυμβατικά, πρέπει να ζει έξω από τα κοινωνικά δεδομένα? Βοηθάει πάρα πολύ. Με την έννοια ότι αν δεν έχεις περάσει και από την σκοτεινή πλευρά του δρόμου, δεν μπορείς να έχεις μια ολοκληρωμένη άποψη για τα πράγματα. Επειδή εγώ είμαι λάτρης του υψηλού χαμηλού, δηλαδή με την έννοια ένας από τους λατρεμένους μου είναι ο Ιωσήφ Μπρότσκι, ένας Ρώσος εμιγρέ ποιητής, ο οποίος μου έμαθε ότι η τέχνη είναι μια αντίθεση ανάμεσα σε υψηλό και χαμηλό. Δεν είμαι μόνο για την καθαρή τέχνη, με άλλα λόγια, δεν είμαι μόνο για την χαμηλή τέχνη και γι' αυτό απεχθάνομαι και τους μπιτ, Στα ποίηματά σας όμως φαίνεται σαν να αποδοκιμάζεται αυτό που λέμε την αστική ζωή, τη μικροαστική ζωή, σαν να ψέγεται, ας το πούμε, τους νοικοκύριδες. Όχι, καθόλου, δεν έχει να κάνει αυτό με την... Ο νοικοκύρης είναι νοικοκύρης. Από τη στιγμή που είσαι νοικοκύρης ή μεσοαστός, δεν υπάρχει λόγος να κάνει κανείς τέχνη. Γιατί να κάνει τέχνη? Αυτός είναι ο ιδανικός παραλήπτης, αν θέλουμε, της τέχνης. Γιατί στη βαρεμάρα του σαλονιού του θα κάτσει να δει και μια ταινία, θα ανοίξει και ένα βιβλίο να διαβάσει, μπορεί να διαβάσει ίσως και 3 ποίηματα σε όλη του τη ζωή. 6,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη, αν κάνουμε μια στατιστική, ζήτημα να ξέρουμε ένα ποίημα ή 2 απ' έξω ολόκληρο στις μέρες μας, έτσι. Δηλαδή, πολλοί δεν ξέρουν καν τον εθνικό του ύμνο, αν θέλουμε να πούμε ότι είναι ποίημα ο εθνικός ύμνος της κάθε χώρας. Άρα ένας νοικοκύρης δεν μπορεί να είναι καλλιτέχνης? Όλα μπορούν, δεν υπάρχουν κανόνες και αυτό είναι το καλό. Τώρα τι καλλιτέχνες θα είναι άλλη ερώτηση. Ένας μέγιστος μικροαστός, τυπικά εξωτερικά, γιατί στην εσωτερική του ζωή, στην ψυχική του δηλαδή, ήταν πολύ κλονισμένος. Ο Τόμας Στέρν Έλιοτ πέρασε όλο τον χρόνο γράφοντας καταπληκτική, από τους πιο σημαντικούς ποιητές του περασμένου αιώνα, υπαλλήλος σε τράπεζα, έτσι. Ή ο Φερνάντο Πεσόα. Ο Φερνάντο Πεσόα, ο οποίος ήταν ένας υπάλληλος σε ένα τελωνείο, Καβάφης επίσης. Όταν λέμε ότι πρέπει να είναι αντάρτης, όχι στα εξωτερικά, γιατί κάπου φυσικά στο βιοπορισμό του θα κάνει 1002 επαγγέλματα. Και ο καλλιτέχνης και ο ποιητής για να βγάλει το προς το ζήν. Από εκεί και πέρα είναι η περιπέτεια του μυαλού. Τώρα εκεί δεν νομίζω ότι υπάρχει καλλιτέχνης που να μην είναι ανορθόδοξος. Διαφορετικά δεν θα έγραφε. Με αυτή την έννοια δεν υπάρχει. Είναι κάτι το διαφορετικό, κάτι θέλεις να αλλάξεις που σε οθεί στο γράψιμο. Αν δεν θέλεις να αλλάξεις τίποτα, δεν γράφεις, δεν γυρίζεις ταινίες, δεν ζωγραφίζεις, δεν βγάζεις φωτογραφίες. Για ποιο λόγο να το κάνεις? Εφόσον θέλεις να τα παραδώσεις, όποιος μπαίνει στην περιπέτεια της τέχνης είναι γιατί θέλει να αλλάξει τον κόσμο. Κάποιος κάθεται σε αυτή την πολυθρόνα, το βιβλίο ανοιγμένο στα γόνατα, το μυαλό κλειστό στα γεγονότα. Πάνω από τις γλάστρες του βασιλικού υψώνεται ο Κισός. Ρίχνει τα φύλλα της η ροδακινιά, γραμμή τη γραμμή, σελίδα τη σελίδα, αναπτύσσεται εξίσου σιωπηλά η οριζόντια πρόοδος της αναγνώσεως.
δεν θα δοθεί περίληψη για όσα υπόθηκαν. Καθώς κατευθύνονται προς την έξοδο και οι σκιές ανοίγουν την αγκαλιά τους, από μία συζήτηση που δεν θα μείνει τίποτα, λόγια ενός σκληρού απογεύματος, θα συγκρατήσει το φευγαλαίο ρίγος, τη βουβή ταραχή, μια στιγμή αμηχανίας και μόνον, όταν τον άγγιξε διστακτικά στον ώμο. «Έλα, γεια σου», του είπε. «Θα παραμείνω για την ώρα στον κήπο». Τι πρέπει να έχει βιώσει κάποιος για να είναι καλλιτέχνης? Να βιώσει δεν ξέρω, να διαβάσει πάνω στην τέχνη του, ότι τον απασχολεί δηλαδή οπωσδήποτε. Με την έννοια ότι υπάρχουν και οι μεγαλύτεροι ποιήτρια όλων των εποχών, η Αμερικανίδα. Η Έμιλι Ντίκινσον. Η Έμιλι Ντίκινσον, ακριβώς. Δεν είχε βγει από το χωριό της, δεν είχε απομακρυνθεί και λένε μάλιστα ότι δεν είχε βγει καν από το σπίτι. Δηλαδή έζησε όλη τη ζωή μέσα σε ένα σπίτι. Αλλά ήταν σε επικοινωνία με όλη την εποχή της αλληλογραφίας, μια τέχνη ξεχασμένη πλέον στις μέρες μας που την έχει τσακίσει το τσάτ και τα μηνύματα στα κινητά και τα μηνύματα στους υπολογιστές. Επικοινωνούσε με όλους τους ανθρώπους της εποχής της. Πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξει ποίηση χωρίς τον έρωτα? Όχι. Όχι, με την έννοια ότι η ζωή η ίδια είναι συνυφασμένη με τον έρωτα. Τα παιδάκια, το πρώτο πράγμα που ψάχνουν είναι το πουλάκι τους. Βάζουν το χέρι ανάμεσα στα σκέλια τους. Ακόμα και ο αυτοερωτισμός είναι μια μορφή έρωτα. Με αυτή την έννοια, η ζωή η ίδια είναι ερωτική. Η ζωή η ίδια είναι έρωτας. Δεν μπορεί να υπάρξει ζωή χωρίς τον έρωτα. Οπότε δεν μπορεί να υπάρξει και τέχνη. Με την έννοια ότι δεν χρειάζεται κάποιος να είναι σεξουαλικά υπερδραστήριος ή δραστήριος ή παθητικός ή ενεργητικός ή όλα αυτά τα κοραφέξαλα. Του αρκεί το σώμα για να είναι ερωτικός. Είμαστε ερωτευμένοι με το σώμα μας και το σώμα μας είναι ανεξάντλητο πάνω σε αυτό. Μας δίνει συνεχώς ερεθίσματα που κανένα ξενοχέρι ίσως δεν μπορεί να μας τα ικανοποιήσει. Απλώς είναι μια αυταπάτη, έτσι, μια μικρής διάρκειας αθανασία, σαν να πούμε μια λέξη. Οπότε με αυτή την έννοια δεν υπάρχουν μη ερωτικοί καλλιτέχνες. Με την έννοια ότι δεν υπάρχουν μη ερωτικοί άνθρωποι. Γεννήθηκα στη Λάρισα. Υπήρξα φοιτητής, υπήρξα ερωτευμένος, υπήρξα παντρεμένος, υπήρξα διαζευμένος, υπήρξα μεγαλογιατρός, υπήρξα άνεργος, υπήρξα απολυμμένος, υπήρξα ποιητής. Και θα ήθελα να ήμουν αγάτος κάποια στιγμή. Ίσως την επόμενη φορά που θα γίνω μαζί σου θα ήθελα να ήμουν γάτα στην